Είμαστε λοιπόν σήμερα για να συζητήσουμε μαζί σας αυτό το πολύ μεγάλο πρόβλημα εκτός της διάρκειας, όπως ανέφερε ο κύριος ο Πρόεδρος. Το πρόβλημα είναι τεράστιο για μας, είναι πάρα πολύ μεγάλο. Η αφορά μια συγκεκριμένη πρόταση. Θεωρώ ότι το ερευνήσαμε καλά. Είδαμε τα προβλήματα που προέκυψαν στο παρελθόν με αυτή την πεζοδρόμηση που απέτυχε τελικά. Έτσι, καθίσαμε όλοι μαζί και είδαμε και δεν μόνο οι επαγγελματίες, είναι οι μόνιμοι κάτοικοι στην Σπύρου Ρόδη και στην Αθέας. Να πω ότι αυτό το πρόγραμμα ξεκινάει η πεζοδρόμηση στην Αθέας και στη Σπύρου Ρόδη από το ύψος της Καποδιστρίου με Αθέας και ως στο Λιχνάρι, στην Ιακού, στη συμβολή εκεί της Ιακού. Και το πρόγραμμα αυτό που τελικά προτείναμε είναι ευέλικτο. Αναφέρει αρκετές ώρες της ημέρας. Αν δεν θέλετε από τις παλιότερες, είχε ξεκινήσει στις 10 το πρωί. Όντως υπήρχαν προβλήματα με τις μεταφορικές εταιρείες και τους ντόπιους. Το έχουμε κλείσει πολύ, περιοριστήκαμε πολύ στην τελική περίοδο. Αν και η πρόταση αναφέρει από 25 Μαρτίου μέχρι και 8-9 Νοεμβρίου του Αγίου Νεκταρίου, ας το συρρυκνώσουμε διάφορες περιπτώσεις να αποφασίσουμε κάπου να είναι βολικό για όλους. Και να είναι τουλάχιστον 3 μήνες το καλοκαίρι, διότι το πρόβλημα, τι πρόβλημα αντιμετωπίζουμε εμείς. Έρχονται οι τουρίστες, αναφέρεται ότι είναι 2,5 εκατομμύρια τουρίστες επισκέπτες. Εμείς από αυτό, οι επαγγελματίες που βρισκόμαστε στην ελόγω διαδρόμηση που κάνουμε την πρόταση αυτή, δεν βλέπουμε ούτε 100 άτομα. Δηλαδή, έχω παρελάπηρα βίντεο τραβήσει, ο κόσμος που έρχεται από τη Χρήστου Λαδά, από τον πεζόδρομο, κάτω είναι στην Γερουσία, συγχωρέστε με για το, θα πω μυρμήγκια, όπως είναι τόσους πολλοί επισκέπτες και καθώς πλησιάζει την Χρήστου Λαδά για να βγει στην Αβέας, όπως και στο Κρυπτόνι πιο κάτω εκεί, δεν ανεβαίνει ούτε ένας. Δηλαδή, ξανασαλιάζουμε στα μαγαζιά μέσα, κυνηγάμε τις κατσαρίδες, τα ποντίκια και δεν έχουμε καθόλου εκατομμύρια ούτε 100 άτομα στη σεζόν. Δηλαδή, να έχει στο πεζοδρόμιο με ασφάλεια. Επιπλέον, απαγορεύεται για το πάρκινγκ. Δεν θα γίνουμε αστυνομικοί να κυνηγάμε κάθε μέρα ποιον παρκάρει. Παρκάρει 5 λεπτά, είναι πελάτη σαν για 5 λεπτά. Αμέσως, αλλά ο κύριος Πολιοτέτης, ο δεν πάνε στην κατάσταση, απαγορεύεται το πάρκινγκ ή όχι. Ωραία. Υπάρχουν πινακίδες, όχι. Υπάρχουν πεζοδρόμια, δεν υπάρχουν πεζοδρόμια. Τι ζητάμε δηλαδή. Θέλω να πάρετε μια απόφαση πάνω σε αυτό, θα χαρώ πάρα πολύ. Δεν θα ήθελα σήμερα να είμαι εδώ, θα βρω αυτονόητα. Αρέσει το πρόβλημα του αργοσαρονικογίδρα και οι σπέζες, δεν έχει πρόβλημα αυτοκίνητο. Αυτοί πώς επιβιώνουν. Δηλαδή πρέπει να κάνουν το αυτοκίνητο με το μηχανάκι έξω από την πόρτα. Εγώ γίνομαι μέσα τον εαυτό μου να μην καταγράφω με το κινητό μου που συμβαίνει. Τι βλέπουμε κάθε μέρα. Πάει η μεγάλη κυρία σε οικία, της πέφτει κάτω η μαναβική, της μάζευε το μάτι από τον δρόμο. Ο πιτσιρικάς, η γυναίκα χτύπησε άσχημα, μέχρι να βγούμε να τη σηκώσουμε εμείς. Ο πονηρός ο οδηγός του αυτό, ένας νεαρός ήταν, που αφιβάλλει ούτε κράνος, ούτε ασφάλεια, τίποτα, δηλαδή όλα στον αέρα. Κάνει εκείνη την ώρα ένα γύρισμα του μυαλού του, γυρίζει και κάνει τη φωνάει και λέει: Όχο, χτύπησε τα κι αυτός. Εμείς βγαίνουμε εκεί να μαζέψουμε τη γριούλα. Ο πονηρός, μόλις η γιαγιά φοβήθηκε και μάζεψε τα πράγματα από τον δρόμο, γελάει, τον γκαζώνει και φεύγει. Αυτό. Δηλαδή, πιέζω τον εαυτό μου να μην καταγράφω με το κινητό μου αυτά που συμβαίνουν καθημερινά. Τι βλέπουμε κάθε μέρα. Μηχανάκια να τρέχουν σαν τρελά. Προχθές είχε περάσει ένα μηχανάκι, χτυπάει η μεγάλη κυρία σε ηλικία, της πέφτει κάτω η μαναβική, της μάζευε το μάτι από τον δρόμο. Ο πιτσιρικάς, η γυναίκα χτύπησε άσχημα, μέχρι να βγούμε να τη σηκώσουμε εμείς. Ο πονηρός ο οδηγός του αυτό, ένας νεαρός ήταν, που αφιβάλλει ούτε κράνος, ούτε ασφάλεια, τίποτα, δηλαδή όλα στον αέρα. Κάνει εκείνη την ώρα ένα γύρισμα του μυαλού του, γυρίζει και κάνει τη φωνάει και λέει: Όχο, χτύπησε τα κι αυτός. Εμείς βγαίνουμε εκεί να μαζέψουμε τη γριούλα. Ο πονηρός, μόλις η γιαγιά φοβήθηκε και μάζεψε τα πράγματα από τον δρόμο, ο νεαρός γελάει, τον γκαζώνει και φεύγει. Αυτό, αν θέλετε πόσα βίντεο, δηλαδή μπορεί από σήμερα να αρχίσω να μαζεύω κι άλλα βίντεο από αυτά που έχω, όπως και τον κόσμο κάτω. Δεν γίνεται να ανεβαίνει ο κόσμος στον δρόμο επάνω, στην Αφέας και Σπύρου Ρόδη, να βγαίνει επάνω και να φεύγει. Η νοοτροπία του Ευρωπαίου, ας το πούμε έτσι,
είναι τέτοια που δεν μπορεί να συμβαδίζει τριτοκοσμικά. Και οι οικογένειες και οι γριές και οι μεγάλοι και οι μικροί ανήλικοι είναι τρομερό, είναι απίστευτο αυτό. Αν δεν θέλετε από 25 Μαρτίου μέχρι 9 Νοεμβρίου, ας το συρρυκνώσουμε, ας το μαζέψουμε το καλοκαίρι, τουλάχιστον τη θερινή περίοδο, να δούμε κι εμείς, δηλαδή είναι τραγική. Αν μπορούσαμε να φωνάξουμε όλοι μαζί, τώρα κάθονται ξεροσταλιάζουν στα μαγαζιά τους, αν ό,τι πιάσουμε να βγάλουμε τα ηλίκια. Δηλαδή βλέπουμε τα κεντρικά τα μαγαζιά μπροστά, τα οποία ωραία δουλεύουν 3 μήνες, χαίρονται τον τουρισμό. Τα δημοτικά βάρη είναι ίδια. Τα ενίκια είναι πάνω κάτω ίδια με τετραγωνικά. Δεν έχουμε κάτι που μειονεκτούμε κάπου. Και απαιτούμε από αυτή την ημερίδα του τουρισμού να δουλέψουμε κι εμείς λίγο. Τα μαγαζιά τα μπροστινά που είναι στο κέντρο, που είναι πεζοδρομημένα, δουλεύουν 3-4 μήνες και ταΐζουν το μαγαζί τους στο χειμώνα αρευτή. Και εμείς δεν βγάζουμε στεναφέας ούτε τα πάγια. Και είναι ομόφωνα. Η πρόταση τελική που έχετε να κάνετε, η πρόταση είναι τουλάχιστον να λειτουργήσει πιλωτικά, δοκιμαστικά, για να μην φέρουμε προβλήματα στην αγορά. Δεν θέλουμε κι εμείς να βρεθούμε αντιμέτωποι με τους συναδέλφους και με τις αρχές και με τους πολίτες. Η πρόταση είναι, τουλάχιστον τώρα που μιλάμε σήμερα, 23 Εβδόμου, έχει περάσει πλέον το καλοκαίρι, να λειτουργήσει από εδώ και πέρα εύκολα. Καταρχήν με το πρόγραμμα ΣΒΑΚ δεν χρειάζεται να πούμε επιτροπές και δαπάνη, δεν υπάρχει δαπάνη. Μια απόφαση από εσάς χρειάζεται. Να μαζέψουμε τα αυτοκίνητά μας. Δεν είναι έτσι. Εντάξει, υπάρχει είναι μια κανονιστική απόφαση. Μην λέμε. Δεν χρειάζεται, για αυτή την περίπτωση δεν χρειάζεται δαπάνη. Δεν είναι ένα έργο που θα χρειαστεί να πέσουν χρήματα, τίποτα δεν χρειάζεται. 2 πινακίδες, 2 ομπρέλες να ομορφύνουμε τον χώρο εκεί όπως είναι στην Κάτσα και είναι πόλος έλξης, να φέρουμε τον κόσμο προς τα πάνω, να δούμε τι θα κάνουμε τώρα, να παραβλέψουμε τα ποντίκια και τις κατσαρίδες. Και επίσης να πω κάτι, μισό λεπτό, δώστε μου λίγο κάτι που ήθελα να πω. Οι υπογραφές αυτές από τους καταστηματάρχες και από τους εμπόρους, κατατέθηκε βέβαια, δεν ξέρω το αναφέρετε και εσείς, δεν άκουσα, καταθέσαμε στο Δήμο, το υπάρχον πρωτοκόλλο, στην Ένωση Εμπόρων, στο αστυνομικό τμήμα Έλληνας, διότι αφορά άμεσα. Δεν μπορούν και αυτοί να μαζέψουν τα μηχανάκια που τρέχουν, διότι λέει ο νεαρός δεν έχει πινακίδα εδώ και η αστυνομία φεύγει. Επίσης, αφορά το 95% θα έλεγα των υπογραφών, αν είχα χρόνο να μαζέψω κι άλλες. Είναι πάρα πολλοί που μου είπαν αν θέλουν να υπογράψουμε, αλλά δεν προλαβαίνουμε. Ακούστε τώρα, δεν πήγα καν στην χοντρική της Μαναβικής, γιατί είναι γνωστό ότι αν και εξυπηρετείται από την Καποδιστρίου και από το στενό μέσα. Παρ' όλα αυτά δεν τις ρώτησα καθόλου, αλλά υπάρχει το 95% από τους κατοίκους και τους κόλλησε τώρα και για την Λαμπαδάλη και την Μαναβική. Εν πάση περιπτώσει, τους επαγγελματίες είναι όλοι οι επαγγελματίες, να ήθελα να το πούμε συγγνώμη λίγο, 2 αρνητικές απαντήσεις πήραμε μόνο και ακούστε τώρα επιχείρημα. Ο ένας λέει, δεν θα αναφέρω το όνομά του, αλλά το ξέρει, αν το ακούσετε θα καταλάβει ποιο εννοώ. Ο οποίος λέει ότι εγώ, αν μπορεί να πάει 200 ευρώ το εισιτήριο να μην έρχεται κανένας, είναι κόσμος, εγώ τόσο άλλος, αν δουλεύω με το πακέτο, μου λέει. Και δεν χρειάζεται, μου λέει, σταματάνε, τα παίρνουν και φεύγουν και δεν με ενδιαφέρει. Είναι ουσία. Όταν λένε κάποια 2-3 άτομα, το 5% που λένε δεν θέλουν να υπογράψουν, στην κυριολεξία να μην πω και 4%, δεν θέλουμε να πάρουμε υπάλληλο υπό ένας. Εντάξει, κλείσετε και φύγετε, πάτε στο καλό, αν δεν θέλετε να δουλέψετε. Η πρόταση είναι αυτή. Τουλάχιστον θέλω να παρακαλέσω να λειτουργήσει όσο γίνεται άμεσα. Θέλουμε την ασφάλεια των πεζών, θέλουμε ένα όμορφο περιβάλλον. Είναι συλλογική η δραστηριότητα αυτή που κάνουμε και θέλουμε την κατανόησή σας και την άμεση δράση σας. Ευχαριστώ. Των εμπόρων και όσων υπογράφουν στη δεύτερη λύση, δυσκολευόμαστε, έχει πάρα πολλά μηχανάκια, πολλά αυτοκίνητα. Οπότε και βεβαίως τα μαγαζιά που βρίσκονται εκεί πράγματι δεν μπορούν να έχουν τη δουλειά που εγώ τον διασχίζω τον δρόμο συχνά, κυρίως όταν πηγαίνω στο Δήμο, ένα μεγάλο καταδικαστικό και έχω άποψη του τι συμβαίνει εκεί. Δεν θα πάει δηλαδή κάποιος να κάνει βόλτα, να χαζέψει στα μαγαζιά εκεί. Εκεί θα πάει μόνο αν πρέπει να πάει κάπου και πάλι θα το σκεφτεί πολύ. Οπότε συμφωνώ να βρεθεί μια λύση. Πρέπει να βρεθεί μια λύση γιατί
Είναι αλήθεια ότι στην Πανηγύριώτη συνοστίζονται όλοι οι επισκέπτες, όλοι οι ουσιαστικοί, όχι μόνο οι αλλοδαποί και οι Έλληνες που είναι εδώ. Τις βόλτες τους κάνουν εκεί, δεν μπορείς να περάσεις από εκεί. Και από πάνω είναι άδειο. Είναι απόλυτα δικαιολογημένο αυτό. Θα πρότεινα δηλαδή να μπορούσε να βρεθεί μια λύση, έστω για τους καλοκαιρινούς μήνες, για αυτές τις ώρες που είναι κλειστή. Δεν ξέρω, αυτό δεν λέτε, δεν είναι κλειστή παραλία, τις ώρες που είναι κλειστή παραλία. Διότι... Παρακαλώ και διάλογο, δεν κάνουμε διάλογο. Συγγνώμη. Παρακαλώ, αυτό τα ξέρετε, εσείς τα ξέρετε. Είστε επίκης. Λοιπόν, τελειώσατε, παρακαλώ. Πολύ λιγότερο, κύριε Πρόεδρε. Αυτό το μέτρο που πρότεινε η κυρία Δαβίτη είναι πράγματι ένα μέρος του ΣΒΑΤ το οποίο είχαν ψηφίσει πριν από λίγο καιρό. Είναι αυτονόητο ότι το παραδοσιακό κέντρο της Αίγυπτος θα έπρεπε να πεζοδρομείται. Είναι νόμος απαράδεκτος. Βέβαια είναι δύσκολο να πραγματοποιηθεί, μιας και αυτή η διαδρομή έχει κάποια ειδικά μαγαζιά όπως είναι τα φαρμακεία, που είναι πρώτης ανάγκης, τα οποία τα επισκέπτονται άνθρωποι που πολλές φορές δυσκολεύονται να περπατήσουν. Εκεί θα πρέπει να βρεθεί μια λύση με κάποιον άλλο τρόπο, δηλαδή ένα μικρό ηλεκτροκίνητο βανάκι που να παίρνει αυτούς και να τους μεταφέρει. Αλλά σαν μέτρο θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ καλό. Ολοκληρώσατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Σταμάτη, παρακαλώ. Να συμφωνήσω λοιπόν ότι σε όλο αυτό το χώρο που είπε η κυρία Μπεντή, εμείς πάμε σαν Δήμος και παραχωρούμε και σαν κοινόχρηστους στους χώρους από πεζοδρόμια. Εγώ είμαι της άποψης ότι οι επαγγελματίες πρέπει να έχουν λόγο στον χώρο τον οποίο έχουν τα καταστήματά τους. Εάν αυτό θέλουν, πρέπει να βρούμε μια λύση ίσως σε μια συνάντηση μαζί τους, να κάνει ο Δήμος και να δούμε τι πραγματικά θέλουν και να δει με ειλικρίνεια τι πραγματικά μπορεί να κάνει. Πολύ κοντά και η Σπυρουλώδη στο παραλιακό μέτωπο και από τη στιγμή και εννοείται το πιστεύω ότι η κατάσταση είναι αυτή, το πρόβλημα πρέπει να διορθωθεί. Έχουμε πει χιλιάδες φορές για τις κυκλοφοριακές ρυθμίσεις μέσα σε αυτό το κέντρο της πόλης, οι οποίες δεν γίνονται, δεν έχει γίνει κάποια μελέτη για αυτό το θέμα. Είμαι επίσης της άποψης ότι όταν κάποιος πηγαίνει να ανοίγει κάποιο μαγαζί, πηγαίνει και το ανοίγει με τις συγκεκριμένες συνθήκες που υπάρχουν εκεί. Δηλαδή, μπορεί να υπάρχουν μαγαζιά αυτή τη στιγμή που αυτό το μπάχαλο που περιγράφουμε να τα συμφέρει και να έχουν πάει να ανοίξουν εκεί γιατί επιχειρηματικά τους κάνει. Επίσης είναι άδικο για αυτόν λοιπόν που πήγε και επένδυσε να έχουμε σήμερα και να πούμε ξέρεις εδώ απαγορεύεται η κυκλοφορία γιατί αποφασίσαμε χθες. Και αυτό να πει μας, συγγνώμη, εγώ έχω κάνει μια επένδυση γιατί θέλω να κυκλοφορούν τα μηχανάκια και να σταματάνε να παίρνουν καφέ από μένα. Λέω ένα παράδειγμα. Είναι λοιπόν ορισμένα πράγματα τα οποία πρέπει να δούμε. Εάν η συντριπτική πλειοψηφία των επαγγελματιών θέλουν πραγματικά να κλείσει κάποιες ώρες η Σπύρου, Ρόδη και Αβέ, γιατί δεν φαντάζομαι ότι μπορεί να γίνει πρωινές ώρες, πραγματικά θα υπάρχει πρόβλημα δηλαδή με το πώς τα μαγαζιά θα τροφοδοτηθούν. Εννοείται ότι πρέπει το Δημοτικό Συμβούλιο να το δει και να το αποφασίσει. Έτσι, αυτά θέλω να πω. Αλλά το βασικότερο πράγμα είναι ότι πρέπει να γίνουν πληροφοριακές ρυθμίσεις για όλο το κέντρο της πόλης. Ευχαριστούμε κύριε Σταμάτη Μαρμαϊνό. Ο κύριος Θερούδης, του ρόλου του Προεδρεύου, παρακαλώ το λόγο κύριε Πρόεδρε. Εγώ είμαι ο Θερούδης για αυτή. Προηγήστε εσείς πάντα. Εσείς προηγήστε πάντα. Αργά ή γρήγορα θα πρέπει να επιβεβαιωθεί η Αίγυπτο. Το κέντρο της Αίγυπτος. Αυτό είναι, εκεί θα φτάσουμε. Τώρα, όσο το τραβάμε και δεν αποφασίζουμε και δεν κάνουμε κάτι να τελειώσει αυτό το κακό που γίνεται στο κέντρο, κακό, νομίζω είναι κακό για όλους. Και για το νησί. Ελπίζω ότι εγώ είμαι υπέρ
να το πεζοδομηθεί όλο το κέντρο. Και μετά από τα υπόλοιπα. Ευχαριστούμε. Κύριος Γιώργος Μούτσης, παρακαλώ. Θα έπρεπε χθες να είχαμε λύσει θέματα όπως οι κυκλοφοριακές δομές. Είμαι δημοτικός σύμβουλος του 2014, 11 χρόνια συζητάμε το ίδιο πράγμα. Δικαίως οι επαγγελματίες και οι κάτοικοι του νησιού αναρωτιούνται το τι πρέπει να κάνουμε, τι θα κάνουμε. Εγώ είμαι σίγουρος ότι πολλοί από εμάς και οι φορείς και όλοι μας και όσοι υπηρετούμε τον τόπο με οποιοδήποτε τρόπο κολλάμε στο να πάρουμε δύσκολες αποφάσεις. Είναι απόφαση που πρέπει που κάποια στιγμή θα πάρθει. Ο χρόνος είναι αυτός που θα το δείξει. Πρέπει άμεσα μετά το καλοκαίρι, γιατί πιστεύω ότι είναι μια απόφαση που καλούμαστε να πάρουμε που δεν ξέρω αν μπορούμε να το πάρουμε αυτή τη στιγμή λόγω της τουριστικής περίοδου, να κάνεις αλλαγές με στο κέντρο της Αιγίνας, δεν ξέρω κατά πόσο είναι εφικτό. Όμως είναι κάτι που από Σεπτέμβριο πρέπει να το συζητήσουμε σοβαρά, τουλάχιστον να δούμε τι μπορεί να γίνει στο επόμενο χρονικό διάστημα. Ευχαριστούμε κύριε Μούρτη. Κύριε Τεριανέ, κύριε Πρόεδρε, και το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ θα ήθελα να αναφέρω έτσι λίγο, να πάμε λίγο πιο παλιά, πάμε το 2014 που πρώτο ήρθαμε αρκετοί από εμάς στο Δημοτικό Συμβούλιο και ήταν το ίδιο πρόβλημα από τότε. Σωστά. Πραγματικά είναι ένα πρόβλημα καθημερινό. Είναι ένα πρόβλημα όμως που εξαρτάται και από εμάς. Το επιδεινώνουμε εμείς οι ίδιοι. Όταν εμείς παίρνουμε αποφάσεις εδώ που λέμε ότι οι μεταφορικές θα πηγαίνουμε τις 9 η ώρα και οι μεταφορικές είναι κάθε μέρα στις 11 και 12 μέσα στην Αφέας και κλείνει όλη η Αφέας. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι πράγματι πρέπει να γίνει αυτό που λέμε τόσα χρόνια κυκλοφοριακές ρυθμίσεις και πεζοδρομήσεις, όμως πεζοδρομήσεις που να αφορά τους επαγγελματίες πρώτα απ' όλα, να έχουν τη σύμφωνη γνώμη του, γιατί θυμάμαι και κάτι παλιές εποχές, κάτι μάχες που γινόταν με την επαγγελματική και το τότε δημοτική αρχή. Δεν θέλουμε να φτάσουμε εκεί. Εμείς θέλουμε να δούμε κάτι το οποίο να υπάρξει συνένεση για όλους και να δουλέψουν και τα καταστήματα και εμείς οι πολίτες να κυκλοφορούμε στην πόλη εύκολα. Αυτό που θα μπορούσε να γίνει, εγώ πιστεύω, και το βλέπω τώρα έτσι που κατεβαίνω από εκεί από τη Θωμαΐδου πλέον που έχει γίνει εξαιρετική, θα μπορούσε να γίνει πεζοδρόμο δεξιά-αριστερά και να περνάει μόνο ένα αυτοκίνητο στη μέση. Δεν μπορεί να παρκάρει κανένας. Ούτε δεξιά, ούτε αριστερά. Και να περπατάει και ο πεζός. Όσο έχουμε περιθώριο. Πόσο είναι το πρεσάκι δήμαρχε που μπαίνει στην Αφέας, πόσο χρειάζεται το πρεσάκι, πόσο χρειάζεται το ασθενοφόρο, πόσο χρειάζεται το προσβεστικό, αυτό. Και να είναι δεξιά-αριστερά πεζοδρόμια, να κυκλοφορούν οι πεζοί και να περνάνε και τα καταστήματα και να μην σταματήσει αυτή όμως η κυκλοφορία της Αφέας, που είναι πολύ χρήσιμη για πολλά καταστήματα όπως είπε ο Σταμάτης, είναι χρήσιμη για πολλούς ανθρώπους που ψωνίζουν στην Αφέας και είναι και απαραίτητη και για την βοήθεια στην παραλιακή. Αυτή την άποψη έχω εγώ, γιατί για να γίνει η κυκλοφορική ρυθμίση θα περάσει, ήμουν εδώ το 2014, έχουμε 25, μπορεί εμείς να μην είμαστε στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο αυτό, οπότε κάτι που να είναι άμεσο και να είναι δραστικό και να γίνει γρήγορα. Όσον αφορά αυτό που έχει φέρει η κυρία Δαβίδη, αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να γίνει. Είναι πολωνόητο. Δεν γίνεται αυτή τη στιγμή. Δεν μπορεί να γίνει. Παρακαλώ, δεν μπορεί να γίνει. Δεν υπάρχει περίπτωση τώρα αυτό να συμβεί. Γιατί δεν υπάρχει. Μέσω θερινής περίοδου να συμβεί αυτό εδώ, θα γίνουμε χειρότερα από ό,τι είμαστε τώρα στο Αιγαίο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Κύριο Λογοθέτηση, έχει το λόγο, παρακαλώ. Κύριο Μανώλη Λογοθέτηση. Είναι πάρα πολύ καλά ότι ορίστηκε σε αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο. Πρέπει και μια πρώτη απόφαση, μια πρώτη πρόταση από την πλευρά του Δημάρχου που έλεγε να παρακολουθούν τα ελάχιστα πεζοδρόμια που έχουν κάποιοι οδοί να παρακολουθούν για τους καταστηματάρχες. Ότι μου έκανε πολύ εντύπωση γιατί θεώρησα ότι δεν είναι δυνατόν εκεί που δεν υπάρχει πεζοδρόμιο, εσύ να επιβαρύνει παραπέρα την κίνηση των πεζών, χορηγώντας την άδεια σε κάποιους να χρησιμοποιούν το πεζοδρόμιο των 25 πόντων προκειμένου να γίνει η διακίνηση. Και μου έκανε ακόμα παραπέρα εντύπωση ότι τότε αυτή η χρήση του πεζοδρομίου σταματούσε λίγο πριν από το χώρο τον οποίο αυτή τη στιγμή ήρθε και διαμαρτύρεται γιατί δεν έχει περιθώριο παραπέρα να λειτουργήσει καλύτερα σαν πεζόδρομο σε αυτή την περιοχή. Δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία όμως ότι πρέπει να βρεθεί μια άμεση λύση προκειμένου τουλάχιστον αυτό το καλοκαίρι, χωρίς να ολοκληρώσουμε την κίνηση που θα πρέπει να κάνουμε συνολικά για το κέντρο,
να δοθεί μια ευκαιρία σε εκείνο το κομμάτι να διαφοροποιηθεί σε σχέση με αυτό που σήμερα υπάρχει και κόβει την κάθε παρέμβαση του επισκέπτη σε εκείνο το κομμάτι. Στο μυαλό μου το μόνο που σκέφτομαι είναι ότι υπάρχουν 2-3 ώρα μέσα στο 24ωρο που με πινακίδα ζητείται η ελαχιστοποίηση παρά μονάχα για συγκεκριμένους λόγους, 1 ή 2, η διέλευση από την οδό Αθέας για 2-3 ώρα μέσα στην ημέρα, κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού. Αυτή η απόφαση είναι πάρα πολύ εύκολη να πάρθει. Είναι η ίδια με την απόφαση που πήραμε να δώσουμε το πεζοδρόμιο στην άκρη και είναι άμεσα υλοποιήσιμη προκειμένου το καλοκαίρι να μην είναι ένα στεγνό καλοκαίρι για αυτή την περιοχή. Θέλω να πιστεύω ότι όπως στηριχτήκαμε από την πλευρά του Δημοτικού Συμβουλίου ότι η αστυνομία είναι εκείνη η οποία είναι υπεύθυνη να δίνει την άδεια προκειμένου να δοθούν τα πεζοδρόμια, έτσι και τώρα το Δημοτικό Συμβούλιο να προτείνει 2-3 ώρα μέσα στο 24ωρο να είναι χρήσιμη το κομμάτι εκείνο κύρια για τους πεζούς και μόνο για έκτακτη ανάγκη για τα αυτοκίνητα και αυτά, τα 3 ώρα αυτά να μην συμπίπτουν με την κλειστή παραλία πάντα και εν συνεχεία να δούμε ένα πιο ολοκληρωμένο προγραμματισμό στη συνέχεια παραπέρα. Ευχαριστούμε κύριε Λογοπέτη. Ο κύριος Μαρίνος Νικόλαος, παρακαλώ το λόγο. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Καλησπέρα σας. Νομίζω ότι είναι μια πολύ καλή ευκαιρία η ερώτηση της κυρίας Δαρδίτη. Αλλά εδώ έχουμε να αντιμετωπίσουμε μια κατάσταση η οποία είναι και de jure και de facto. Τι σημαίνει λίγο αυτό το πράγμα? Σημαίνει ότι έχουμε μια κατάσταση η οποία στην πραγματικότητα δεν τηρεί τον νόμο. Ποιος πρέπει να το κάνει, ποιος πρέπει να τηρήσει τον νόμο? Πρέπει να το τηρήσει λοιπόν η αστυνομία. Οι δικαιολογίες περί σημάτων ή οτιδήποτε είναι απλά δικαιολογίες. Εγώ θα κάνω το σύμβολο διαγωνισμό και θα πω παίρνω μια απόφαση σήμερα και λέμε να κλείσει το συγκεκριμένο κομμάτι. Θέλω να με διαβεβαιώσουν η κυρία Δαρδίτη ότι αύριο δεν θα δω καμία απόφαση στην τεχνική υπηρεσία του Δήμου η οποία να ζητάει κοινό στο χώρο έξω από το κατάστημά της. Αλλά θέλω να με διαβεβαιώσετε εσείς. Υπάρχει τέτοιο θέμα. Φυσικά. Με το που πεζοδρομηθεί η Σπύρου Ρόδη με την Αθέας θα βγουν όλα τα μαγαζιά στον δρόμο. Όχι, δεν θα περπατάει κανένας. Από πού και αυτό? Από την εμπειρία μας. Έχουν υπογράψει. Τα τελευταία 35 χρόνια. Ένα Κύριος Μαρίνος, το δεύτερο κρατούμενο είναι το εξής. Ότι δεν μιλάμε για μια κανονιστική διάταξη, Πρόεδρε, η οποία θα λύσει το πρόβλημα για λίγο. Μιλάμε για μια συγκοινωνιακή μελέτη, η οποία θα αλλάξει πλήρως τη φυσιογνωμία της πόλης. Εάν λοιπόν αποφασίσουμε στην εφαρμογή του ΣΒΑΚ από πότε θα ξεκινήσει, μπορούμε να δούμε πιλωτικά το πώς μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. Πέρασαν άλλα 20 χρόνια. Κυρία Δαρδίτη, υπάρχουν νόμοι και γραφές. Μη με Από εκεί και πέρα λοιπόν θέλω, εγώ είμαι σύμφωνος, ούτως ή άλλως ήμουνα και στην προηγούμενη διοίκηση που είχε εφαρμόσει και την πεζοδρόμηση το 2007, αλλά ως πρόεδρος της κοινότητας. Και την είχα υποστηρίξει τότε την πεζοδρόμηση. Κάθε χρόνο που περνάει και έρχεται στις πλάτες μας, φέρνουν και άλλα και περισσότερα προβλήματα και δεν λύνει αυτά που υπάρχουν. Είναι πολύ καλό αυτό που ο κ. Στεριανός μπορεί να γίνουν πεζοδρόμια στην Αθέας και να περνάει μόνο το αυτοκίνητο που πρέπει. Αν όμως αποφασίσει το Δημοτικό Συμβούλιο, η διοίκηση, ότι πρέπει να πεζοδρομηθεί το ιστορικό κέντρο, να δημιουργηθεί η πορεία των καποδιστριακών, αυτό που φωνάζω, τουλάχιστον εγώ το φωνάζω χρόνια, του να ξεκινεί κάποιος από το λιμάνι και να κάνει τη βόλτα του κατά καποδιστριακά. Εάν όλα αυτά, εάν τα μηχανάκια τα σταματάει η αστυνομία, όταν πρέπει και εκεί που πρέπει, εάν τα αυτοκίνητα ακολουθούν όλες τις διαδικασίες, τότε υπάρχουν και επαγγελματίες και θα παρακαλέσω τον Αντιδήμαρχο και είναι και εκπρόσωπος και της επαγγελματικής, τον κ. Καραγιάννη, να μας δώσει και τα φώτα του. Υπάρχουν επαγγελματίες και ουσιαστικά το όργανο αυτή τη στιγμή το οποίο μπορεί να εισηγηθεί με παραπάνω βαρύτητα γιατί αυτονών τα ωράρια ακολουθούμε. Θα ήθελα από τον κύριο Καραγιάννη να ακούσω πραγματικά την άποψη της επαγγελματικής σε σχέση με το συγκεκριμένο θέμα. Για να το κλείσω λοιπόν εγώ, δεν διαφωνώ στην πεζοδρόμηση της περιοχής. Μια καλή ιδέα
θα ήταν δοκιμαστικά, αλλά τώρα τέλος Ιουλίου αυτό είναι θέμα της διοίκησης, δοκιμαστικά να γίνει στο τρίωρο των τουριστικών καραβιών που έρχονται συνήθως το απόγευμα, αν δεν κάνω λάθος, στο νησί, που για 3 ώρες, αν μπορεί να τα αστυνομεύσει και να βοηθήσει η αστυνομία, τότε μπορούμε να κάνουμε μια δοκιμή. Ευχαριστούμε κύριε Μαρίνο. Τα μικρόφωνα σας κύριε Λογοθέτη, κύριε Πελούδη, ο αντιδήμανος ο κύριος Καραγέννης και εκπρόσωπος της επαγγελματικής, έχει 2 ιδιότητες, κύριε Καραγέννη, στο λόγο. Καλησπέρα για μένα. Ως εκπρόσωπος της επαγγελματικής θα μιλήσω πρώτα. Τον πρώτο λόγο των επαγγελματιών, στο κομμάτι των επαγγελματιών, έπρεπε να το είχε φέρει η επαγγελματική, σαν επαγγελματική ένωση με 700 μέλη επαγγελματίες στην Αίγυπτο. Αυτή τη στιγμή, αυτές οι υπογραφές που έχουν μαζευτεί από την κυρία Ταβίτ και πολύ καλά μπορεί να έκανε, έχει μέσα για τη συγκεκριμένη οδό 10 με 15 επαγγελματίες, οι οποίοι λείπουν τα σημεία, να πούμε, τα ίδια όπως πρώτης ανάγκης, όπως είπε ο κ. Μαυραλασίτης. Πρώτον, λείπουν τα φαρμακεία. Δεύτερον, λείπουν τα 2 χασάπικα. Λείπει το κοροπολείο του κ. Λαμπαδάρη. Λείπει το ζαχαροπλαστείο το Αιγίνιο. Αυτοί οι ανθρώποι δεν είναι επαγγελματίες? Πώς δεν υπογράψαν σε αυτό το χαρτί τη στιγμή που θέλουν οι πιο πολλοί επαγγελματίες, το 95% να κλείσει η Σπύρου Ρόδη και η Αφέας? Αυτά τα πράγματα το 2007 και το 2008 όταν πήγανε, επιχειρήσανε να γίνουν, οι επαγγελματικοί με την τότε διοίκηση κάθε μέρα ήταν σε προσφυγές, κάθε μέρα ήταν σε δικαστήρια και τέτοια, με πράγματα τα οποία δεν μπορούν να ξανασυμβούν. Μπήκαν κάποιες μπάρες στην οδό Σπηλαίος, οι οποίες βγήκαν μετά. Μπήκαν στο Λιχνάρι εκεί, γιατί σας το ξαναλέω, κάποιοι επαγγελματίες θέλουν τον κόσμο να περπατάει και να ψωνίζει στα μαγαζιά τους και κάποιοι περιμένουν από το μηχανάκι, από το αυτοκίνητο που θα σταματήσει για να πάρει τα πράγματά του. Όπως είπε ο κ. Μαρμαρινός, όλοι που πάμε στην οδό Αφέας, στην οδό Σπηλαίος, στην παραλία, ξέρουμε και τι θα αντιμετωπίσουμε. Δεν είναι εύκολο με 100 υπογραφές να έρθει στο Δημοτικό Συμβούλιο ένα θέμα και να πούμε ότι παίρνουμε απόφαση να κλείσουμε το Αφέας χωρίς μια μελέτη, η οποία μελέτη δεν υπάρχει. Είπατε για το ΣΒΑΤ, το οποίο ΣΒΑΤ ακόμα δεν έχει ξεκινήσει για να γίνει. Πώς μπορούμε να κλείσουμε λοιπόν ένα δρόμο και να πούμε ότι ξέρετε κάτι? Κλείνουμε τον δρόμο του Αφέας όποια ώρα νομίζετε εσείς, από τις 6, από τις 5, από τις 4, τη στιγμή που οι μισοί επαγγελματίες, μιλάω σαν επαγγελματικοί, οι μισοί επαγγελματίες της οδός Σπύρου Ρόδη και Αφέας είναι αντίθετοι. Δεν είναι μισή. Να μου τους φέρετε. Να μου τους φέρετε, γιατί εγώ πήγα βόλτα σε όλους. Πάμε αύριο. Δεν θέλω να πάω μαζί σας. Σας είπα, πάω σαν εκπρόσωπος επαγγελματικής. Παρακαλώ, παρακαλώ. Και σας είπα, λείπουν τα κυριότερα σημεία. Φαρμακεία. Δεν πήγατε σε φαρμακεία γιατί ίσως θα σας λέγανε εμείς δεν το θέλουμε. Δεν πήγατε στο Χασάπικο γιατί θα σας λέγανε εμείς η δουλειά μας είναι αλλιώτικη. Θα σας δώσω και μια εικόνα το 8 εμείς όταν μπήκαν κάτι ταμπέλες με λιγόλεπτες στάθμιση και τέτοια, γιατί και εμείς δραστηριοποιούμαστε στην παραλία. Δεν θέλω να σας πω το τι είχε γίνει. Λοιπόν, μιλάγαμε τότε για λεωφοριάκια να μας παίρνουν το κτήμα του Γκίκα, να μας παίρνουν την Έγινα Βόλτα για να σταματάνε στα μαγαζιά να τα ψωνίσουν. Πρώτα γίνονται αυτά και μετά κλείνουν οι δρόμοι. Και μετά να μιλήσουμε πάλι για την οδός Αφέας, κάποιους υπογράφοντες. Η οδός Αφέας, άμα λίγο πάρουμε τη Σπύρου Ρόδη και την Αφέας, όλοι οι επαγγελματίες, μπροστά και πίσω των καταστημάτων τους έχει γίνει σαν μια αποθήκη. Άλλος βάζει τα τελάρα του, άλλος βάζει τα σκουπίδια του, άλλος ξεφορτώνει όποτε θέλει. Άλλος αφήνει τα μηχανάκια τα δικά του απ' έξω στο μαγαζί του, με μια ταμπέλα μπροστά, και άλλοι που λέμε ότι απαγορεύεται η στάθμευση, φιλικά τους πρόσωπα έχουν ένα αυτοκίνητο, δεν θέλω να πω πόσο, και κάθονται και πίνουν τον καφέ τους. Αυτό το πράγμα λοιπόν όλο πρέπει να συμπυκνωθεί και να πούμε τι θέλουμε, πώς θέλουμε την κάθε οδός, τι θέλουμε να κάνουμε. Δεν μπορούμε να λέμε τώρα ναι, μεν αυτό δεν δουλεύουμε, δεν κάνουμε, δεν δείχνουμε. Ναι, δεν το λέω ότι δεν δουλεύουμε. Όμως, άλλοι είναι οι Σπύρου Ρόδη, άλλοι είναι οι Πυριώτη. Οι Πυριώτη και να περάσει το αυτοκίνητο που θα πάει. Μπήκε, μπέστε από το, πού να πάω, πίσω από το Βοιατζή, εκεί που είναι το κτίριο, να βγούμε πού, στην Πυριώτη, με ένα αυτοκίνητο. Που και αυτό δεν είναι χαρακτηρισμένος πεζόδρομος, κακώς λέμε πεζόδρομος. Δεν υπάρχει πουθενά ότι είναι πεζόδρομος. Δεν υπάρχει ακόμα στην Αίγινα χαρακτηρισμένος πεζόδρομος, δεν υπάρχει πουθενά.
Θα γίνουν λοιπόν αυτά, αν γίνουν αυτά με μια μελέτη, με το ΣΒΑΤ, με ό,τι γίνει, και μετά μπορεί να έρθουμε εδώ και να πούμε, ξέρετε τίποτα. Αυτό μπορεί να δουλέψει έτσι, αυτό μπορεί να δουλέψει έτσι. Όλοι λοιπόν και οι μη παραχωρούμενοι, κύριε λογοθέτη, κοινοχρήση του χώρου πάνω στο μικρό πεζοδρόμιο, κρεμάνε την πραμάτια τους όπου βρουν. Άλλοι στον τοίχο, άλλοι στις πόρτες, άλλοι που βρουν, και δεν μπορείς να μπεις και στο κατάστημα. Γιατί πού να πιαστείς, θα πάει να πιαστείς από ένα, ξέρω, από ένα είδος που πουλάει ο καθένας. Δηλαδή, φταίμε κι εμείς οι ίδιοι επαγγελματίες. Δεν φταίει μόνο ο άνθρωπος που θέλει να έρθει στα μαγαζιά μας. Πρώτα πρέπει να φτιαχτούμε εμείς, σαν επαγγελματίες, να πάει να έρθει η Επαγγελματική Ένωση να δώσει τις απόψεις της, η οποία δεν βλέπω να έχετε δώσει τις απόψεις, και θα ξαναλέω. Η οδός Σπύρου Ρόδου είναι 150 καταστήματα. Μέχρι την Αθέασα πάνω. Και σαν πολίτης θα μιλήσω, εάν θα έρθετε να δείτε εκεί που μένω εγώ, θα ήθελα όχι να είναι κλειστή η Αθέα, να μην ήταν ανοιχτή ποτέ. Αυτό όλο που ζούμε με το μόλις κλείσει τη παραλία εμείς παραπάνω. Όμως δεν γίνεται τη στιγμή στο να γίνει αυτό, να έρθουμε εδώ και να πούμε ότι αύριο το πρωί μπορεί να κλείσει μία οδός. Όχι μόνο η Αθέα, μία οδός. Είπε ο κ. Στεριανός, εδώ δεν τηρούν το ωράριο που είναι, γιατί τι λέει στη μεταφορική, το μαγαζί το δικό μου, εγώ ανοίγω στις 9.30. Δεν θα μ' αφήσει τα πράγματά μου στις 7 γιατί κάνουν 1 εκατομμύριο ή κάνουν 200.000. Αυτό γίνεται και δεν γίνεται τίποτα. Αυτό ήθελα να σου πω, και ότι δεν είναι ένα εύκολο πράγμα, χωρίς μια μελέτη, χωρίς τίποτα, να κλείσει κάποιους δρόμους, ο οποίος δρόμος αυτός δεν είναι και ο ευκολότερος το να πεις αύριο το πρωί το κλείνεις. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Δήμαρχο. Κύριε Δήμαρχε, να κλείσετε. Όχι, θα κλείσει ο κύριος Δήμαρχος. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, να ξεκινήσουμε πρώτα με μια ενημέρωση. Και προφανώς πολλοί το γνωρίζουν από εδώ, και σύμφωνα με την τελευταία διαπίστωση που έκανε ο Δήμαρχος, ο κ. Καραγιάννης, ότι στην Αίγινα, στην πόλη της Αίγινας, παρότι υπάρχουν οδοί οι οποίοι έχουν έναν χαρακτήρα πεζοδρόμου, δεν είναι θεσμικά κατοχυρωμένο. Έτσι λοιπόν, προσφάτως εμείς έχουμε κάνει μια ανάθεση με σύμβαση σε έναν μελετητή σεισμολογολόγο, όπου στα παραδοτέα του είναι η τροποποίηση του δημοσιονομικού σχεδίου της πόλης, καθώς επίσης και αντίστοιχα μια πολεμική μελέτη, έτσι ώστε να έρθει στο Δημοτικό Συμβούλιο με προτάσεις και με τεκμηριώσεις, να την εγκρίνει το Δημοτικό Συμβούλιο και εκεί να απευθυνθεί στην αποκεντρωμένη διοίκηση για έγκριση και δημοσίευση στο φύλλο εφημερίδας κυβερνήσεως. Επί της ουσίας να κάνουμε κάποιες διαπιστώσεις. Η πόλη της Αίγινας έχει τώρα τα τελευταία χρόνια έχει μία μετεξέλιξη, έχει μία μεταλλαγή. Ποια είναι αυτή? Έχει μία μεικτή χρήση τόσο των επαγγελματιών. Βλέπουμε ότι μέσα στην πόλη έχουν μετατραπεί πολλές κατοικίες Airbnb. Βλέπουμε ότι υπάρχουν πολίτες της Αίγινας οι οποίοι κάνουν χρήση της Σπύρου Ρόδου και της Αθέας για να πάνε στα μαγαζιά να ψωνίσουν. Και επίσης και υπάρχει και μια ανάγκη των πεζών να περιληφθούν σε αυτές τις οδούς. Το πρόβλημα είναι πολυδιάστατο, δηλαδή ένα θέμα που θύθηκε ότι πώς, ας πούμε, σε ένα πεζοδρόμιο το οποίο ίσως είναι περίπου στο 1 μέτρο εκατέρωθεν της οδού, να έχει μια ανοιχτή χρήση τόσο για τον πεζό όσο και για τους καταστηματάρχες. Μα έτσι είναι δομημένη η πόλη. Δεν μπορούμε να πούμε ότι, ξέρετε κάτι, δεν βλέπουμε τον επαγγελματία ή θα δούμε μόνο τον πεζό. Υπάρχει μια συνύπαρξη. Μια συνύπαρξη τόσο των πεζών, τόσο της αγοράς, τόσο των αναγκών και τόσο των εμπόρων και επαγγελματιών. Ακούστηκε από τον κύριο Θελιανό ότι μια λύση θα ήταν η διαπλάτηση των πεζοδρομίων. Έτσι ώστε σε αυτό που λέμε
παραδείγματος χάρη, και ακούστηκε και από πολλούς συναδέλφους, ότι καλείται η αστυνομία να έρθει να λάβει μέτρα. Συνάδελφοι, η δική μου θέση είναι δεν καλείται η αστυνομία να λάβει μέτρα. Η διοίκηση καλείται να λάβει μέτρα τα οποία θα είναι αποτρεπτικά. Αυτή είναι η πολιτική, έτσι γίνονται τα πράγματα και όχι να θέλουμε κάποιον άλλο να ενεργήσει. Επίσης, όσον αφορά τον σχεδιασμό, να πούμε ότι είναι σε μια πολύ κρίσιμη, οριακή χρονική στιγμή η έγκριση της μελέτης των περιβαλλοντικών επιπτώσεων, της ΑΕΠΟ που λέμε, και αφορά την περιφερειακή οδό, η οποία πιστεύουμε ότι θα δώσει αρκετές λύσεις και θα αποσυμφορήσει αρκετά την παραλία, χωρίς αυτό όμως να σημαίνει ότι θα πρέπει εξ ολοκλήρου να πεζοδρομηθεί όλη η οδός Σπύρου Ρόδη ή η οδός Ανθέας. Εμείς είναι στις σκέψεις μας αυτό που υπόθηκε ότι όπως εφαρμόσαμε στην οδό Θωμαΐδου την διαπλάτηση του πεζοδρομίου, έτσι ώστε να μην επιτρέπει την στάθμιση των δικύκλων, και θεωρούμε ότι αυτό είναι ένα επίσης πολύ καλό μέτρο. Όμως, για να γίνει αυτό, θα πρέπει επίσης παράλληλα να δώσουμε λύσεις στη στάθμιση. Βλέπετε, και το έχουμε πει πολλές φορές εδώ, έχουμε διαπιστώσει ότι πραγματικά η πόλη της Αίγινας είναι από τα πιο προνομιακά μέρη, είναι ένας προνομιακός τόπος των επισκεπτών, να επισκεφτούν το νησί μας, και αυτό όμως δημιουργεί και επιπλέον ανάγκες. Αυτές οι ανάγκες όμως έχουν αυτή τη στιγμή είμαστε σε ένα πολύ ωριακό σημείο. Και επειδή και είναι και οι πολίτες εδώ και ακούνε και διάφορα πράγματα, να πούμε ότι ο Δήμος, σύμφωνα με την οικονομική του αφοτέλεια που έχει περιέλθει τα τελευταία χρόνια, μπορεί και έρχεται και να αγοράσει ακίνητα ή τουλάχιστον να αναζητά ακίνητα για να λύσει τέτοια προβλήματα της πόλης. Τώρα, όσον αφορά την πρόταση που έκανε η κυρία Δαβίτη, σίγουρα εκφράζει λόγους οι οποίοι τους τεκμηριώνει, είναι λόγοι πραγματικοί και υπαρκτοί. Παρ' όλα αυτά όμως, αυτό που προτείνει είναι μια κανονιστική απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Μια κανονιστική απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου θα πρέπει να προϋφίσταται μια τεχνική μελέτη με συγκοινωνιακά στοιχεία και προτάσεις συγκοινωνιολογικά. Θεωρώ ότι αυτό θα πρέπει να το δούμε στην τεχνική υπηρεσία. Σαν μέτρο δεν μπορεί να εφαρμοστεί τώρα άμεσα, δηλαδή και να πούμε ότι θέλουμε να το εφαρμόσουμε, θα έπασχε σαν απόφαση στη νομική της βάση. Θεωρώ λοιπόν ότι κρατάμε αυτά που λέει η κυρία Δαβίτη και το θέμα θα εξεταστεί και πρέπει να επανέλθει πλήρως και στοιχειοθετημένο στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ευχαριστούμε κύριε Δήμαρχε. Κύριε Μαυροφαλασίτη, αν μπορείτε να πάρετε το μικρόφωνο. Θα ήθελα και εγώ σαν Δημοτικό Σύμβουλος να τοποθετηθώ. Θα ήθελα να συμφωνήσω με όλους τους Δημοτικούς Συμβούλους που μίλησαν, ειδικά με τον κύριο Καραγιάννη, τον Δήμαρχο και εκπρόσωπο της επαγγελματικής. Αλλά θα ήθελα να δώσω χαρακτήρια και σε μια πολίτη που είχε το θάρρος να φέρει ένα θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Και δείξαμε και τη δημοκρατικότητά μας, αλλά και ότι είμαστε ελεύθεροι, οι πολίτες μπορούν να φέρουν θέματα όταν δεν είναι μεμονωμένα, όταν δεν είναι κομματικά, όταν είναι έξω από όλα αυτά και πραγματικά είναι ένα θέμα που αφορά την ποιότητα ζωής. Είναι ένα θέμα που είχα θίξει τα προηγούμενα χρόνια και θίγω και θα θίγω γιατί έχω μεγαλώσει σε αυτό το δρόμο της Ανθέας, στον οδό Ανθέας και της Σπύρου Ρόδη που είναι πιο κάτω. Απλά θα ήθελα να θυμίσω ότι σήμερα έχουμε 23 Ιουλίου 2025. Στις 29 Δεκάτου 2021 πάλι ένα αίτημα καθήκων και επαγγελματιών
για το ίδιο θέμα, όχι όμως για τη Σπύρου Ρόδη και για την ΑΦΕΑ, αλλά για την περιοχή γύρω από την Παναγίτσα. Σήμερα η Παναγίτσα από την αριστερή πλευρά έχει μια μορφή αναβάθμισης, μια ομορφιά που βλέπουμε σήμερα και έχει επιμεληθεί και ο Δήμαρχος και ο Δήμος. Από τη δεξιά όμως πλευρά βλέπουμε μια άναρχη στάθμιση. Αυτή η άναρχη στάθμιση είναι αυτή που επικρατεί αυτή τη στιγμή στην Αίγινα και ειδικά το καλοκαίρι. Και στην ΑΦΕΑ και στη Σπύρου Ρόδη και στην Παναγίτσα. Είχαν κάνει λοιπόν ένα αίτημα αυτοί οι κρατικοί με 100 υπογραφές πάλι και ζητούσαν να εφαρμογή τη μελέτη του όρου ανάπλαση πεζοδρομίων περιοχή Παναγίτσα. Παρότι έχει φτιαχτεί το αριστερό, το δεξιό που το ξέρει καλά και ο γιατρός ο κ. Σάσος που πηγαίνει κάθε μέρα στη δουλειά του, είναι μια τραγική κατάσταση. Όταν θα γίνει ένα σοβαρό περιστατικό, δεν μπορεί να περάσει ένα αυτοκίνητο, δεν μπορεί να περάσει ο πεζός, μεσημέρι, βράδυ, οποιαδήποτε ώρα. Και τελικά επανερχόμαστε σε αυτό το αίτημα, όπως είπαν και οι προαναλύσαντες, ότι πρέπει επιτέλους να προχωρήσουμε σε μια μεγαλύτερη μελέτη συγκεκριμένης κατάστασης για αυτές τις περιοχές, με πάρκινγκ, με κυκλοφοριακές δομές, όπως είπε και ο κ. Μούρτης, και να υπάρχει μια μελέτη οργανωμένη. Αυτές οι περιοχές αυτή τη στιγμή έγιναν πάση από την άναρχη στάθμιση. Αυτή τη στιγμή ο καθένας παρκάρει όπου θέλει. Να πούμε τώρα αυτή η αστυνομία δεν φταίει η αστυνομία, αλλά φταίμε και εμείς πρώτα. Λοιπόν, αυτά ήθελα να πω και νομίζω ότι το αίτημα αυτό είναι γενικότερο και πιστεύω ότι σε ένα επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο που είπε ο Δήμαρχος θα έρθει και θα δοθεί μια λύση σημαντική. Αυτά ήθελα να πω. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Μαυροδασίλη. Να κλείσετε, ναι. Παρακαλώ. Ποιος είναι ο αρμόδιος που βάλει πινακίδες σε αυτόν τον, για το κομμάτι που μιλάμε ΑΦΕΑ και Σπύρου Ρόδη, ότι απαγορεύονται τα κλειστά. Ήθελα να μου πείτε ποιος είναι ο αρμόδιος που θα χρειαστεί να φέρουμε πάλι υπογραφές. Γιατί δεν έχουν μπει πινακίδες απαγόρευσης για το πάρκινγκ εκεί. Δεν υπάρχει ούτε μία πινακίδα στο σημείο αυτό που αναφέρουμε τόση ώρα ΑΦΕΑ και Σπύρου Ρόδη που να απαγορεύει τα αυτοκίνητα. Γιατί δεν βάλει πινακίδες. Τι να βάλει πινακίδες. Πινακίδες απαγόρευσης. Απαγορεύουν τα αυτοκίνητα να περνάνε. Για πείτε μου εσείς. Εσείς πείτε. Απαγορεύεται το πάρκινγκ, ναι ή όχι. Ρωτάω. Αν απαγορεύεται το πάρκινγκ των αυτοκίνητων, ναι. Ωραία. Γιατί δεν βάζετε πινακίδες να το μάθει ο κόσμος. Εμείς θα βάλουμε πινακίδες. Ναι, θέλω να μου πείτε ποιος είναι ο αρμόδιος που θα κάνει αυτή την πράξη. Ο κύριος Δήμαρχος να ολοκληρώσει και να κλείσει. Αρμόδια υπηρεσία για την τοποθέτηση γενικότερα της σήμανσης ή την οριζόντια και κάθε δηλαδή διαγραμμίσεις ή πινακίδες είναι η Τεχνική Υπηρεσία του Δήμου. Όπου εκεί με μια εισήγηση προς τη Δημοτική Επιτροπή και με έγκριση από το Δημοτικό Συμβούλιο, μια μελέτη τοποθετούν πινακίδες. Όμως οι συγκεκριμένοι συγγραφές θεωρώ ότι υπάρχουν σε κάποια σημεία, δεν χρειάζεται να έχει πινακίδα σε τακτά χρονικά διαστήματα. Απλά να σας πω ότι μια πινακίδα. Να ολοκληρώσω. Θέλετε να ακούσετε. Παρακαλώ, ησυχία, παρακαλώ. Πούμε όμως ότι η ισχύς μιας πινακίδας ξεκινάει από την πρώτη διασταύρωση και τελειώνει στην επόμενη. Οπότε σε όλο το μήκος του δρόμου ισχύει. Δεν χρειάζεται να έχει πολλαπλές πινακίδες για να ισχύσει μια πινακίδα. Γενικότερα όμως η Τεχνική Υπηρεσία επιλαμβάνεται αυτών των θεμάτων. Ευχαριστώ.